Η περιοχή της Μπρέξιζας βρίσκεται στα σύνορα των δήμων Νέας Μάκρης και Μαραθώνα στο Παλιό Έλος. Είναι ιδιαίτερης πολιτιστικής σημασίας γιατί περιλαμβάνει σημαντικότατο αρχαιολογικό χώρο, λείψανα αντιπλημμυρικών έργων, πολυτελείς λουτρικές εγκαταστάσεις, και το μοναδικό στην Αττική ναό της Αιγυπτιακής θεάς Ίσιδας, όλα κατασκευασμένα το 2ο μετά Χριστό αιώνα από τον Ηρώδη τον Αττικό. Το Υπουργείο Πολιτισμού έχει καθορίσει Α και Β ζώνες προστασίας που εκτείνονται έως τη Λεωφόρο Μαραθώνος και περιλαμβάνουν όλο το χώρο της πρώην Αμερικανικής βάσης. Το 1990, με το κλείσιμο της βάσης, ο χώρος περιήλθε στην Κτηματική Εταιρεία Δημοσίου, η οποία το 1999 παραχώρησε στο Δήμο Νέας Μάκρης τη χρήση 27 στρεμμάτων για πολιτιστικό και αθλητικό πάρκο. Εκεί φιλοξενείται και η πυροσβεστική υπηρεσία. Κάπου εδώ όμως σταματάει κάθε έννοια πολιτισμού. Τα υπόλοιπα 141 στρέμματα αντιμετωπίζονται από τον Δήμο ως η ιδανική χωματερή. Από την είσοδο του πάρκου μπαινοβγαίνουν καθημερινά φορτηγά που ξεφορτώνουν μπάζα, έπιπλα, σκουπίδια, κλαδιά και χώμα για να τα καλύψουν. Για αυτή τη χωματερή ο Δήμος ήδη έχει κληθεί να πληρώσει 2 φορές πρόστιμο. Όλα αυτά γίνονται κατ' εντολή του Δημάρχου και λίγα μόλις μέτρα από τις κατοικίες μας. Προσοχή, όχι άλλα μπάζα εδώ, έρχονται κανάλια. Στην Πρέξιζα καταλήγουν τα νερά από το Αγριελίκι, όμως το ζωογόνο νερό έχει αντιμετωπιστεί ως οχετός και κυβωτίστηκε. Το παρακείμενο ρέμα Ροκφέλερ, σύνορο των 2 δήμων, μπαζώνεται από επαγγελματία χωματουργικών εργασιών που είναι και αντιδήμαρχός μας. Σε μια θάλασσα που φιλοξενεί λουόμενους, το νερό στο γεφυράκι της Αγίας Κυριακής κατεβάζει συχνά βοθρολίματα. Παρά την αλόγιστη και καταστροφική επέμβαση του Δήμου και κάποιων συμπολιτών μας, η φύση στον υγρότοπο αυτό δεν σταματά να γεννά ζωή και ομορφιά, ακόμα και ανάμεσα στα σκουπίδια.
θα σταματήσουν να καταστρέφουν την Πρέξιζα. Όμως μόνο όταν εμείς οι πολίτες αντιδράσουμε και αποφασίσουμε να ενώσουμε τη δύναμή μας. Ας θυμηθούμε ότι αποτρέψαμε να γίνει το τσιμεντονήσι και ότι σώσαμε το δασάκι στον πεζόδρομο. Αυτή τη φορά να σώσουμε την Πρέξιζα. Το 490 π.Χ. διεξάγει τη μάχη των Αθηναίων και Πλαταίων κατά των Περσών στον όρμο του Μαραθώνα. Οι Έλληνες πιθανότατα είχαν στρατοπεδεύσει κοντά στο μικρό έλος τη μετέπειτα θέση Πρέξιζα Ανατολικής Αττικής, σε αντίθεση με το μεγάλο έλος του Σουνιά. Το 1990 κλείνει η Αμερικανική βάση στη θέση Πρέξιζα του τότε Δήμου Νέας Μάκρης, η οποία είχε εγκατασταθεί εκεί στη δεκαετία του 50. Το 1991 ο χώρος μετατρέπεται σε δημόσιο ακίνητο συνολικής έκτασης 225 στρεμμάτων. Βλέπετε εδώ μια αεροφωτογραφία όπως την εγκατέλειψαν την πρώην βάση οι Αμερικάνοι. Ο χώρος είναι μοναδικός. Πρόκειται για το μικρό έλος που, όπως είπαμε, διαδραμάτισε κάποιο ρόλο στην ιστορική μάχη του Μαραθώνα. Φιλοξενεί σημαντικό αρχαιολογικό χώρο, ιερό Αιγυπτίων θεών, ένα βαλανίο, δηλαδή ένα λουτρό, ένα ενιδρίο. Κηρύχθηκε υγρότοπος αλφα προτεραιότητας. Καταγράφηκαν 92 είδη πουλιών σε μελέτη της Ελληνικής Ορνηθολογικής Εταιρείας το 2010. Τη βλέπετε εδώ και τη βρίσκεται πάλι μέσω του PDF με link. Το 1992 καθορίζονται ζώνες Α και Β προστασίας του αρχαιολογικού χώρου. Πάλι λεωφόρος Μαραθώνος η ακτή. Εδώ έχετε την απαλωτριωμένη ζώνη, η οποία σήμερα είναι ο αρχαιολογικός χώρος, με περίφραξη, με φυλάκιο, ο οποίος λειτουργεί όλο τον χρόνο. Έχετε δίπλα πάλι ζώνη Α υψής της προστασίας, η οποία απλά δεν έχει απαλωτριωθεί, και έχετε όλο το υπόλοιπο που είναι ζώνη Β αρχαιολογικής προστασίας. Το 1999 παραχωρείται στο Δήμο Νέας Μάκρης η χρήση έκτασης 29 στρεμμάτων αποκλειστικά για πολιτιστικούς σκοπούς, το 2000 στην πυροσβεστική υπηρεσία 38 στρέμματα. Στον απαλωτριωμένο αρχαιολογικό χώρο, δηλαδή τη ζώνη απόλυτης προστασίας, βρίσκονται το ιερό Αιγυπτίων θεών, το ρωμαϊκό χρόνων βαλανίο, λουτρό, το ρωμαϊκό χρόνων ενιδρίο. Το ενιδρίο ακόμα δεν έχει ερευνηθεί αρχαιολογικά, αναμένει την ανασκαφή του. Αυτό το είδατε και πριν στην ταινία. Αυτή η φωτογραφία είναι από τις 3 Ιανουαρίου του 2008. Από το 1997 έως το 2009, ο Δήμος Νέας Μάκρης και οι ιδιώτες δημιούργησαν στην έκταση μεταξύ του Αθλητικού Πολιτιστικού Πάρκου και του αρχαιολογικού χώρου χωματερή σκουπιδιών και πάζων. Να θυμηθούμε ότι αυτή η έκταση δεν ανήκει στο Δήμο, είναι του Ελληνικού Δημοσίου. Το 2008 ο Δήμος υποχρεώθηκε να κλείσει τη χωματερή και να δρομολογήσει την αποκατάστασή της. Για την αποκατάσταση του χαδά της Πρέξιζας, όλες οι εμπλεκόμενες υπηρεσίες και ερευνητικά Ινστιτούτα με πλήθος εγγράφων τους απαιτούν την απομάκρυνση του απορριμματικού φορτίου από την περιοχή. Το 2009 το ΙΓΜΕ σε μια μελέτη διαπιστώνει προς τούτο θα πρέπει να απομακρυνθούν οι επιχωματώσεις ώστε να επανέλθει το ανάγλυφο στη φυσική του μορφή. Και αυτή τη μελέτη θα τη βρείτε μέσω του εξασέλιδου που θα σας στείλουμε. Άλλοι φορείς που απαιτούν την απομάκρυνση των πάζων προς αποκατάσταση του έλους. Το 2011 το δεύτερο τριμελές εφετείο πλημελημάτων Αθηνών. Το 2015 η Εφορία Αρχαιοτήτων Ανατολικής Αττικής. Επίσης το 2015 η Διεύθυνση Περιβάλλοντος της Περιφέρειας Αττικής. Με το ίδιο έγγραφο η Περιφέρεια εντάσσει το χώρο στο πρόγραμμα Orient Gate 1420, ένα χρηματοδοτούμενο από την Ευρωπαϊκή Ένωση πρόγραμμα για επεμβάσεις περιβαλλοντικής φύσης. Ο Δήμος ουδέποτε παρουσίασε πρόταση για τις όποιες επεμβάσεις, τα χρήματα του Orient Gate χάθηκαν.
Ήδη το 2014 ο χώρος κηρύχθηκε ως υγρότοπος α προτεραιότητας στο νέο ρυθμιστικό σχέδιο Αθήνας Αττικής. Τον Μάρτιο του 2017 η Εφορία Αρχαιοτήτων Ανατολικής Αττικής εμένει στην ανάγκη απομάκρυνσης του συνόλου των απορριμμάτων και βλέπετε εδώ ότι εκτιμώνται τα απορρίμματα σε ποσότητα περίπου 80.000 τόνων, 55.000 κυβικών μέτρων, καταλαμβάνουν έκταση περίπου 160 στρεμμάτων. Τον Οκτώβριο του 2015 ο συνήγορος του πολίτη γράφει ότι είναι αναγκαία η αποκατάσταση με την απομάκρυνση του απορριμματικού φορτίου, αποκατάσταση ζημίας των υδάτων ή των προστατευόμενων ειδών ή φυσικών οικοτόπων επιτυγχάνεται μέσω της επαναφοράς του περιβάλλοντος στην αρχική του κατάσταση και πιο κάτω λέει ώστε να επανέλθει το ανάγλυφο στη φυσική του μορφή. Επανέρχεται τον Απρίλιο του 2016. Ο Δήμος το 2009 είχε συντάξει μελέτη αποκατάστασης του Χαδά και η αποκεντρωμένη διοίκηση Αττικής εξέδωσε την σχετική άδεια αποκατάστασης, τη βλέπετε εδώ δεξιά, την έχετε πάλι στο PDF. Αυτή προβλέπει τη διάθεση, δηλαδή να μιλάμε καθαρά ελληνικά, την παραμονή των περίπου 55.000 κυβικών μέτρων υλικών επιτόπου σε λόφο που θα φτάσει σε ύψους περί τα 3 μέτρα και με επιπλέον φυτική κάλυψη, μετάφρο για όμπρια, περιμετρικό δρόμο 6 μέτρων, περίφραξη, φυλάκιο κλπ. Με κόστος της λεγόμενης αποκατάστασης περί τα 1,5 εκατομμύρια ευρώ που προέρχονταν από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο Δήμος δεν δουλεύει και πάρα πολύ γρήγορα, μπορούμε να πούμε. Είδατε ότι το προηγούμενο ήταν το 2009. Μετά από 7 χρόνια, το 2016, εγκρίνει πια την οριστική μελέτη που ανεβάζει το κόστος από 1,5 εκατομμύρια στα 3,5. Με απόφαση το Δημοτικό Συμβούλιο τον Απρίλιο του 2016 εμένει στην επιτόπου διάθεση των απορριμμάτων με τη δημιουργία λόφου ύψους περίπου 3 μέτρων. Όμως τον Μάρτιο του 2017 ανακαλύπτει η χρηματοδότηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση και εμφανίζεται από αρμόδιο του ΕΠΕΡΑ η άποψη της φυσικής αποκατάστασης του Χαδά με τη δικαιολογία ότι αναπτύχθηκε φυσική βλάστηση. Η ΜΟΔ απαιτεί εξορθολογισμό του προϋπολογισμού των 3,5 εκατομμύριων. Εμείς κάναμε ένα πρόχειρο υπολογισμό 55.000 κυβικά. Ίσον 5.500 φορτία. Αν βάζουμε 100 ευρώ το φορτίο μας βγαίνουν 550.000. Ακόμα και αν διπλασιαστεί το κόστος, δηλαδή 1.100.000, δεν αγγίζει ούτε το 1 τρίτο του ετηθέντος από το Δήμο Ποσού. Ο Δήμος ξεκινάει ενέργειες για την απομάκρυνση. Έγγραφα έχουμε τον Ιούνιο του 2017 προς αποκεντρωμένη διοίκηση και ΕΡΣΝΑ για επεξεργασία πάζων και κλαδιών. Τον Ιανουάριο του 2019 προς σύστημα ανακύκλωσης ΑΕΚ, πάζα κλπ. Και επίσης ξανά προς ΕΡΣΝΑ για αποδοχή υλικών Χαδά. Όμως το Υπουργείο Περιβάλλοντος τον Οκτώβριο του 2019 πιέζει για επιφανειακή απομάκρυνση οικοδομικών υλικών από την Πρέξιζα. Τον Νοέμβριο του 2019 και βλέπετε ότι ξαφνικά ο Δήμος παίρνει μπρος, δηλαδή αρκεί να τον πιέζει κάποιος συγκεκριμένος. Μέσα σε ένα μήνα η τεχνική υπηρεσία του Δήμου Μαραθώνα συντάσσει τεχνική έκθεση και τοπογραφικό διάγραμμα ήπιας παρέμβασης περιβαλλοντικής αποκατάστασης του Χαδά της Πρέξιζας. Προβλέπει απομάκρυνση 400 κυβικών μέτρων από τα 55.000 κυβικά του Χαδά. Δηλαδή χοντρή κοροϊδία, χοντρή. Τον Μάιο του 20, Τρεμελής Επιτροπή θεωρεί ότι ο χώρος έχει φυσικώς αποκατασταθεί. Το πρακτικό της Επιτροπής προωθείται από το Υπουργείο Περιβάλλοντος στην Ευρωπαϊκή Ένωση, με αποτέλεσμα η Ευρωπαϊκή Ένωση να θεωρεί ότι ναι, ο χώρος είναι εντάξει, κόβουν το πρόστιμο, το οποίο πρόστιμο ως τότε η Ελλάδα πλήρωνε κάθε μισό χρόνο 40.000. Τον Ιούλιο του 20, η Εφορία Αρχαιοτήτων Ανατολικής Αττικής διαφωνεί με το πόρισμα και εμένει στην ανάγκη απομάκρυνσης των ξένων υλικών.
Και να σας πω ότι η εφορία, η οποία είναι κυρίως υπεύθυνη για αυτό το χώρο, δεν είχε ενημερωθεί ούτε από το Δήμο, ούτε από την Περιφέρεια ότι θα περνούσε αυτή η επιτροπή, δηλαδή η επιτροπή η οποία αποτελείται από 3 άτομα, δεν είχε κανέναν αρχαιολόγο ανάμεσά τους. Τα αποτελέσματα της επιτροπής τα έμαθε η Εφορία Αρχαιοτήτων μετά από 3 μήνες. Η επιτροπή ήταν μία υπάλληλος του Δήμου, της Τεχνικής Υπηρεσίας, ένας υπάλληλος της Περιφέρειας και δύο της Περιφέρειας. Δύο υπάλληλοι της Περιφέρειας. Η Εφορία Αρχαιοτήτων γράφει το εξής. Αν και η βλάστηση που έχει αναπτυχθεί στον χώρο του Χαδά, όπως περιγράφεται στο εν λόγω πρακτικό, έχει καλύψει τα απορρίμματα κειμενόμενο ύψους 0,5 έως 5 μέτρων και ποσότητας περίπου 85.000 τόνων, σε καμία περίπτωση ο όγκος αυτός δεν μπορεί ούτε να αφομοιωθεί από το φυσικό περιβάλλον ενός υγροτόπου αλφα προτεραιότητας, και βλέπετε τον νόμο, όπως της Πρεξίζας, ούτε να ενταχθεί στον κηρυγμένο και θεσμοθετημένο αρχαιολογικό χώρο της ίδιας περιοχής. Εξάλλου η βλάστηση είναι αυτή που φύγεται σε διαταραγμένα από τον άνθρωπο εδάφη, ξένη ως προς αυτήν που εμφανίζεται εκ του φυσικού στα έλλη. Δέστε αυτό. Γιούκα το λέμε, σωστά. Το οποίο φύγεται στο Μεξικό, άντε και στη Νότια Καλιφόρνια. Το βρήκα σε αυτήν εδώ τον ιστότοπο, στο διαδίκτυο, και τι λένε, λίστα φυτών, φοινικοειδή, τροπικά φυτά. Έχουμε όμως στον υγρότοπο αλφα προτεραιότητας γιούκα, και μάλιστα πάρα πολλά, αυτό δεν μπορεί να θεωρηθεί φυσική αποκατάσταση. Έχουμε και βασιλτόνιες, νομίζω εμφανίστηκαν και στο κέντρο της Αθήνας τώρα πρόσφατα. Δεν πρόκειται ούτε για αποκατάσταση της Φλωρίδας. Απαντήσει σε επερώτηση βουλευτή των αρμόδιων Υπουργών Πολιτισμού και Εσωτερικών σχετικά με το από 14 Πέμπτου 20 πόρισμα της Επιτροπής της Περιφέρειας Αττικής που χαρακτήριζε το χώρο ως φυσικά κατεστημένο. Πρώτα, η Υπουργός Πολιτισμού, 7/7 του 2021, εμένει στην πάγια θέση του Υπουργείου Πολιτισμού για απομάκρυνση των απορριμμάτων, επαναλαμβάνει την πρόταση μεταφοράς των αδρανών του Χαδά σε μία αποκατεστημένα λατομεία για διπλή αποκατάσταση Χαδά και λατομείου, θα σας πω μετά, λίγο πιο κάτω. Επιμένει στην υπουργική απόφαση του 2014 για αποκατάσταση με απομάκρυνση των απορριμμάτων από τον αρχαιολογικό χώρο και το δικό μας σχόλιο απορρίπτοντας ουσιαστικά τη φυσική αποκατάσταση. Και απαιτεί ανάκληση κάθε ενέργειας που διαιωνίζει την παρουσία των απορριμμάτων επειδή υποβαθμίζουν τον αρχαιολογικό χώρο. Όλα αυτά τα βρίσκεται στα αρχεία της Βουλής. Έχετε εδώ το link, το οποίο σας το δίνουμε στο PDF. Την 1η Ενάτου του 2021, ο αναπληρωτής Υπουργός Εσωτερικών αποδέχεται την ανάγκη αποκατάστασης του Χαδά, αναφέροντας ότι ενώ υπήρξαν πρόσφατα 3 σχετικοί τρόποι χρηματοδότησης του Δήμου Μαραθώνα, ο Δήμος δεν συμπεριέλαβε την αποκατάσταση του Χαδά της Πρέξιζας σε αυτούς. Και πάλι αρχείο της Βουλής. Να δούμε γρήγορα το χώρο. Εκεί επάνω είναι, βλέπετε πάνω είναι ο Βορράς. Είναι ο αρχαιολογικός χώρος περιφραγμένος, φυλαγμένος, προσιτός. Πιο κάτω είναι αυτό το λεγόμενο ενιδρίο, το οποίο ακόμα δεν έχει ερευνηθεί. Εδώ είναι τα 29 στρέμματα του Δήμου, τα 38 στρέμματα της πυροσβεστικής και εδώ 160 στρέμματα Πάζα. Αυτό το είδατε πριν, δηλαδή το Ιούνιο του 2004 φαίνεται διόροφο ένα από τα κτίρια της Αμερικανικής βάσης. Τον Ιανουάριο του 2008 αυτό το διόροφο κτίριο έχει γίνει μονόροφο, αλλά όχι ότι κερμίσανε από πάνω, το χώσανε από κάτω. Δηλαδή έγινε επίφωση, όπως και εδώ. Λοιπόν, έχει εκεί επάνω, έχει μια σκεπή
η οποία βρίσκεται μέσα στο χώμα το Μάιο του 2021. Πολλά κτίρια, πολλά μπάζα. Την Κυριακή παρακάλεσα τη γυναίκα μου να πάμε να κάνουμε κάποιες φωτογραφίσεις. Θα βλέπατε προς τα κάτω 3-4 σακούλες, σκουπιδοσακούλες σε μπλε φρέσκο, το οποίο σημαίνει ότι η Κυριακή 12 Δεκάτου του 2021 αυτά ήταν σχετικά καινούρια. Οπότε λέμε ότι η Επιτροπή δεν μπορούσε να τα δει, αυτά ήρθαν μετά. Τώρα πώς πάνε τα σκουπίδια ακόμα σε φυλαγμένο χώρο, αυτό είναι άλλο ζήτημα. Τούτα εδώ όμως που ίσως κάτι βλέπετε, αυτά είναι πάλι σκουπίδια, τα οποία σήμερα φαινόντουσαν τότε που πέρασε η Επιτροπή και φαινόντουσαν μάλλον και το 2006. Άλλα σκουπίδια, και αυτά είναι σημαντικά, σπασμένες, κυματοειδείς, αμυαντοτσιμεντόπλακες, αποσκεπές. Όταν πάει το Ελενίτ πάνω σε κτίρια, ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι δεν κάνει καμία ζημιά στον ανθρώπινο οργανισμό. Όταν το Ελενίτ σπάει, βγαίνει ο αμύαντος, μπαίνει μέσα στους πνεύμονες των ανθρώπων, προκαλεί, όπως ξέρετε όλοι, καρκίνο. Σχετικά κοντά δίπλα είναι ο αθλητικός τόπος άθλησης του Δήμου για ενήλικους, για ανήλικους, και λίγο πιο πέρα ήταν ένα δημοτικό σχολείο. Το Μάρτιο του 2021, η Εφορία Αρχαιοτήτων Ανατολικής Αττικής επανέρχεται με έγγραφό της, τονίζοντας την πάγια θέση της για την εφαρμογή της απόφασης του 2014, στην οποία ζητείται απομάκρυνση του φορτίου Πάζων. Το Μάιο του 2021, ο σύλλογος μας, οι φίλοι του Αρχαιολογικού Μουσείου Μαραθώνα, προσέφηκε με επιστολή στον Ευρωπαίο Επίτροπο Περιβάλλοντος, καθώς και στην Επιτροπή Αναφορών του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, βασιζόμενοι στα δικαιώματά μας ως Ευρωπαίοι πολίτες. Λύσεις μπορούν να βρεθούν, αρκεί να υπάρχει βούληση. Ήδη στο έγγραφο της από το Μάιο του 2015, στο οποίο αναφέρθηκε και η Υπουργός Πολιτισμού, η Εφορία Αρχαιοτήτων Ανατολικής Αττικής είχε υποδείξει ως μία πιθανή λύση για αναπόθεση των αδρανών αν ενεργά λατομεία στην περιοχή. Και να υπενθυμίσουμε ότι η αποκατάσταση των λατομείων είναι επίσης υποχρέωση της ελληνικής πολιτείας. Με την εφαρμογή της πρότασης της εφορίας ή κάποιας παρόμοιας πρότασης θα υπάρξει διπλή αποκατάσταση τόσο της Πρέξιζας όσο και του όποιου λατομείου βρίσκεται κοντά στην Πρέξιζα. Εμποδίζεται επίσης η διαρροή ρήπων στο έδαφος, που ως τώρα δεν έχει μετρηθεί καθόλου στην Πρέξιζα, επειδή το υπέραδος των λατομείων, δηλαδή βράχος, είναι αδιαπέραστο. Πρόσφατα, πριν από 3-2 εβδομάδες, φέρανε και άλλο χώμα. Αυτή τη φορά η Εφορία Αρχαιοτήτων ήταν ενήμερη, συμφώνησε να εναποτεθεί το χώμα προσωρινά εκεί. Αυτό που δεν γνωρίζει κανένας είναι τη διάρκεια του προσωρινού, και σας θυμίζω την ωραία ελληνική παροιμία ουδέν μονιμότερον του προσωρινού. Έχουν περάσει 15 χρόνια και το προσωρινό των πάζων παραμένει. Για όλα τα αναφερόμενα επάνω, ειδικά λόγω πιθανής ύπαρξης αμοιάντου, ετούμεθα επανεξέταση του ζητήματος. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο και την προσοχή σας.